Να σαν έχει αισιοτέλο όμω. Νομίζω ότι θα έχει αισιοτέλο. Από πού όμω αντλείτε αυτή την αισιοδοξία σα? Πιστεύω καταρχήν ότι δεν θα ήθελα να μπλεχτούμε με νούμερα. Νομίζω ότι το θέμα της διαπραγμάτευσης και το πρόβλημα που υπάρχει είναι ένα κατεξοχήν πολιτικό πρόβλημα. Δηλαδή μπορεί να συζητάμε κάποια οικονομικά μέτρα, βλέπω όμως τη συζήτηση για τα οικονομικά μέτρα περισσότερο ως μοχλό πολιτικών πιέσεων προς την ελληνική κυβέρνηση για να ακολουθήσει νεοσυντηρητικές πολιτικές επιλογές. Αυτό δηλαδή που είπε ο Πρωθυπουργός μας πρόσφατα, ότι στο πίσω μέρος, και νομίζω ότι είναι συνειδητό σε κάθε Έλληνα πολίτη, σας δανείζουμε εάν πάρετε μέτρα και αν κάνετε μεταρρυθμίσεις, αλλά αν δεν τα κάνετε σας απειλώ με τη χρεοκοπία. Το ότι είναι πολιτικό το θέμα νομίζω ότι επιβεβαιώνει και η στάση των άλλων κομμάτων. Βγαίνει δηλαδή για παράδειγμα ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και λέει: φέρτε συμφωνία, αλλά ό,τι και αν φέρετε εγώ θα το καταψηφίσω. Δεν συζητάει οικονομικά μέτρα. Είναι πολιτική θέση κατά της κυβέρνησης. Μα λέει ότι όλα αυτά όμως που φέρνετε είναι εις βάρος του ελληνικού λαού. Και ότι εσείς δημιουργήσατε την κατάσταση. Δεν ξέρει τι θα φέρουμε. Δεν ξέρει τι θα φέρουμε. Τα φέραμε. Βγαίνει και λέει θα καταψηφίσω. Ό,τι και να φέρετε θα το καταψηφίσω. Τα δύο θέματα που συζητάμε, που είναι μείωση των συντάξεων και να κατέβει το αφορολόγητο, είναι ένα πράγμα που κουβεντιάζουμε όλοι. Το ξέρουμε ότι αυτά είναι πάνω στο τραπέζι. Το ποσό, το ποσοστό κλπ. Δεν το ξέρουμε ακόμα. Και λέει η Νέα Δημοκρατία, μπορεί αυτά τα πράγματα να είναι αναπτυξιακά, μπορεί να μετρήσουν αυτά στα θετικά μιας διαπραγμάτευσης. Εγώ λέω ότι πριν δει τι θα φέρουμε, λέει ότι θα καταψηφίσω. Ή βγαίνει η πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ που μας κατηγορούν ότι είμαστε δεμένοι με τις καρέκλες μας, είμαστε πρόθυμοι να δώσουμε τα πάντα για να μην προκειμένου να κρατήσουμε τις καρέκλες μας. Και λέει, κοιτάξτε ποιος μιλάει και πώς μιλάει. Αφού δεν μας δώσατε καρέκλες όταν φτιάξατε κυβέρνηση, τώρα θα καταψηφίσουμε ό,τι φέρετε. Θα σας διακόψω. Θα συνεχίσουμε, διότι έχουμε την Ίνα την Κασιμάτη.